Άντε Βασίλη, μην καθυστερείς. Έρχομαι σε λίγο. Είναι κανείς εδώ? Είναι κανείς? Οι Γερμανοί μας χτύπησαν. Έλα, ήρθε η ώρα. Είναι πολλοί, πάρα πολλοί αδερφέ μου, χιλιάδες. Προσπαθούν να περάσουν με τα τεθωρακισμένα, αλλά δεν θα περάσουν. Ο διοικητής είπε ότι τα οχυρά δεν παραδίδονται και δεν θα αφήσουμε να καταληφθούν ποτέ. Από εδώ, στο πολυβολείο. Λάθος χέρι χτύπησαν πάλι. Πρώτα οι Ιταλοί στο Αργυρόκαστρο και τώρα αυτοί. Όμως αυτή η φορά θα είναι η τελευταία. Τα έχουν χαμένα. Τα αεροπλάνα τους δεν ξέρουν πού να χτυπήσουν. Θέλανε και επίθεση Κυριακή πρωί. Ούτε τον Θεό δεν σέβονται. Μολόλαβε! Πού πας? Θέλω αυτό. Δοχείας πεζικού, Αλεξίου Φίλιππος Πολυβολητής. Μικρέ, σήμερα εδώ γράφουμε ιστορία. Να θυμάσαι. Πού ήσουν επιτέλους, έχασες όλη τη ξενάγηση. Μας έδειξε το στενό πέρασμα δίπλα στο Στριμώνα. Από εκεί επιχείρησαν να μπουν οι Γερμανοί στις 6 Απριλίου του 1941. Οι Γερμανοί λέει ήταν 6.500, όλοι επίλεκτοι με τάγκς και 250 αεροπλάνα Στούκας που χτυπούσαν συνεχώς τα οχυρά από την πρώτη μέρα. Και οι Έλληνες ξέρεις πόσοι ήταν, ούτε χίλιοι και με πολύ λίγο οπλισμό. Κι όμως τα οχυρά δεν έπεσαν. Ανάτος, έρχεται. Αν δεν πιστεύεις, ρώτα το να σου τα πει. Στρατιώτης πεζικού, Αλεξίου Φίλιππος. Ο παππούς του πολέμησε εδώ, έτσι μας είπε και υπερασπίστηκε το οχυρό μέχρι το τέλος. Μικρέ, σήμερα εδώ μάθαμε ιστορία. Να θυμάσαι.
When the entire world had lost all hope, the Greek people dared to question the invisibility of the German monster racing against in the proud spirit of freedom. If there had not been the virtue and courage of Greeks, we do not know which the outcome of World War II would have been. I am unable to give the proper breath of gratitude I feel for the heroic resistance of the people and leaders of Greece. I'm sorry because I'm getting cold and I shall not live long to thank the Greek people whose resistance decided World War II. The war with Greece proved that nothing is firm in military and that surprises always await us. Historical justice obliges me to state that of the enemies who took up positions against us. The Greek soldier particularly fought with the highest courage. He capitulated only when the resistance had become impossible and useless. Till now we used to say that the Greeks fight like heroes. Now we shall say the heroes fight like Greeks. Ύστερα θα σας θυμίσω και τους κινδύνους που πέρασαν οι πρόγονοί μας, για να ξέρετε πως σας ταιριάζει να είστε γενναίοι και πως οι γενναίοι σώζονται με τη βοήθεια των θεών και από τρομερούς κινδύνους. Τι ούτων μεν εστέ προγόνων. Δεν παραδίδονται ποτέ, ποτέ τα όχυρά μας, ατσάλινες βουνοκορφές, ατσάλικη καρδιά μας. Δεν παραδίδονται ποτέ τα Άγια χώματα μας, του δράσου η προσταγή είναι κληρονομιά μας. Θα θυμάμαι. Artillerie und Stukas zerhämmern die Metaxas-Linie. Δεν νικηθήκατε ποτέ, φρουροί των οχυρών μας, σίδερο, πέτρα και φωτιά, ρίξατε στον εχθρό μας, στο Ρούπερ, στο Ιστιμπεϊ, στο Λύσε, στην Ιμφαία, κομμάτια κάνατε κατάς, παλέψατε γενναία. Όχι, πάτε ξανά